Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Στην σημερινή συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Δυτικής Ελλάδας θα τεθεί στο επίκεντρο η έγκριση ένταξης στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Δυτική Ελλάδα για την κατασκευή 2 νέων συνδετήριων κόμβων K3 και K7 της ευρείας παράκαμψης πατρών. Πρόκειται για τον κόμβο K3 στα Σιχαινά, που αφορά στη σύνδεση της μικρής περιμετρικής πατρών με την ευρεία παράκαμψη πατρών μέσω των οδών Πανεπιστημίου, Μιλίχου και Αλεξανδρουπόλεως, και σκοπός είναι να κατασκευαστεί μια ακόμη έξοδος από την μεγάλη περιμετρική προς την Πάτρα, με προϋπολογισμό 12.950.000 ευρώ. Ο δεύτερος κόμβος αφορά στη διάνοιξη και κατασκευή νέας συνδετήριας οδού από τον κόμβο K7 της ευρείας παράκαμψης πατρών έως την Εθνική Οδό Πατρών Τρυπόλεως στην περιοχή Λαμπρέικα με προϋπολογισμό 8.025.000 ευρώ.